Σήμερα σε αυτό το βίντεο Γεια σας. Και κάνουμε κοριτσίσικους κωδικούς. Χριστός και η Παναγία. Εγώ είμαι αυτός. Ρε Κώστα. Τρέχα. Εντάξει. Τώρα ποιους κωδικούς να βάλουμε. Θέλετε νυχάκια. Αυτούς τους κωδικούς που έχω για νύχια. Όχι, τα μανίκια θέλουν πιο Τα πολύ. μανίκια. Οκ. Τα μανίκια είναι ο κωδικός. Περιμένετε να τον βρω. Είναι αυτός εδώ. Περιμένετε να τον γράψω να σας τον δείξω. Αν δεν είναι αυτός, sorry. Μπορεί να είναι και ο μαύρος αυτός. Ναι, αυτός είναι. Νάτος. Αυτός με τα ροζ μανίκια. Νάτος. Νάτος. 10, 71, 37, 80, 500, 51. 51, όχι 71, 51. Έτσι. Μη κουνάς. Και να... Να, αυτός ήταν ο αυτά τα κωδικός. μανίκια. Είναι αυτά τα μανίκια. Εντάξει, τώρα θέλετε το κωδικό για τα νύχια. Για τα νύχια. Ναι, παιδιά, είναι Δεν ξέρω. αυτός ο κωδικός. Περιμένετε να βγάλω τα μανίκια πρώτα. Σταμάτηστε να κονάτε. 82, 10, 6, 6, 86, 1, 61, 79, 25. Και αυτός είναι ο κωδικός. Είναι τα νύχια, αυτά εδώ πέρα. Γράψτε Ναι. αυτόν τον κωδικό. Άντε μωρέ. Δεν φαίνεται, οπότε από πού το γράψες, πού το έδες? Νάτος. Αυτός ο κωδικός είναι. Αυτός. Όχι, αυτός εδώ. Φαίνεται. 82, 8, 21, 66, 86, 161. 79, 25. Και αυτός είναι που έχει αυτά τα νυχάκια. Ναι. Πρέπει να το σταματήσετε εκεί, γιατί δεν περιμένουμε. Δεν Οπότε μπορούμε πρέπει να να το σταματήσετε εκεί. Ναι, δεν μπορούμε Να να πατήσετε παύση και να το γράψετε στο Θέλετε το Roblox. κωδικό για την κολοτούμπα. Ναι, θέλουμε το κωδικό για την Να, ο κολοτούμπα. κωδικός για την κολοτούμπα είναι 18, 53, 81, 81, 18, 53, 81, 64, 300, 337. αυτά. Και κοιτάξτε, γράφετε αυτό εδώ πέρα το κωδικό. Και κάνετε αερότουμπα. Και κάνετε ουιμ. Και ναι. Πηδάτε και κάνετε αερότουμπα. Αν σας άρεσε βάλτε like και εγγραφή και ναι. Και Bye. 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 Πάτα και το clapping. Bye. Ah!